Γεια σας φίλοι μου, όπως κάθε εποχή έτσι και η σημερινή έχει διάφορα θέματα τα οποία απασχολούν την επικαιρότητα και είναι της μόδας. Αυτό δεν γίνεται μόνο στην καθημερινή ζωή, γίνεται και σε διάφορους επαγγελματικούς τομείς ανθρώπινης δραστηριότητας. Τα τελευταία χρόνια είναι ιδιαίτερα της μόδας στην ορθοδοντική, στο να ακούμε την θεραπεία με τους λεγόμενους διαφανείς νάρθηκες. Το θέμα είναι το εξής όμως. Είναι αυτή η κατάλληλη θεραπεία για τον κάθε ασθενή ή, για να το πούμε διαφορετικά, υπάρχει ορθοδοντικό σύστημα το οποίο έχει περισσότερα πλεονεκτήματα, είναι πάρα πολύ μοναδικό και καινοτόμο και επομένως κάποιος αξίζει να μπει στη διαδικασία με κάποιο άλλο ορθοδοντικό σύστημα και να μην διαλέξει τους διαφανείς νάρθηκες, οι οποίοι κατά γενική ομολογία, εκτός από την εμφάνισή τους, σε αρκετά σημεία υστερούν στο θέμα της ορθοδοντικής αντιμετώπισης του κάθε ασθενούς. Βεβαίως λοιπόν και υπάρχει ένα τέτοιο σύστημα, είναι το σύστημα Fast Braces, το οποίο σύστημα αυτό, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, λόγω της μοναδικής καινοτομίας του, έχει έναν τελείως διαφορετικό τρόπο μετακίνησης των δοντιών. Δηλαδή, μετακινεί ολόκληρο το δόντι στη σωστή θέση από την αρχή της θεραπείας. Αυτή η μετακίνηση από την αρχή της θεραπείας στη σωστή θέση για ολόκληρο το δόντι έχει σαν αποτέλεσμα η κίνηση αυτή να προσομοιάζεται, να είναι δηλαδή περίπου ίδια με την φυσιολογική ανατολή των δοντιών. Η φυσιολογική ανατολή των δοντιών είναι η κίνηση η οποία κάνουν τα δόντια όταν είμαστε σε μια μικρή ηλικία και από τη στιγμή κατά την οποία βγαίνει το δόντι στον οδοντικό φραγμό μέχρι εμφανίζεται το στόμα στο στόμα μέχρι να πάρει την τελική του θέση στον οδοντικό φραγμό, αυτή λέγεται φυσιολογική ανατολή. Το fast brace λοιπόν προκαλεί μια κίνηση ανάλογη της φυσιολογικής ανατολής, δηλαδή προκαλεί μια φυσιολογική κίνηση του οργανισμού και γι' αυτό μετέπειτα θα αναφέρουμε και διάφορα άλλα πλεονεκτήματα που έχει, τα οποία έχουν να κάνουν με αυτό ακριβώς, ότι μπορεί και πετυχαίνει μια κίνηση του οργανισμού και να συνεχίζει μια κίνηση την οποία ήδη ο οργανισμός την κάνει και για κάποιον λόγο σε κάποιους ασθενείς δεν μπόρεσε να την ολοκληρώσει και επομένως τα δόντια δεν μπόρεσαν να πάνε σωστά και να πάρουν τη σωστή θέση που θα έπρεπε να πάρουν στο στόμα και στον οδοντικό φραγμό. Επομένως λοιπόν, εφόσον γίνεται μια τέτοια κίνηση η οποία είναι η φυσιολογική ανατολή, πρέπει να δούμε τώρα πόσο διαρκεί η φυσιολογική ανατολή. Η φυσιολογική ανατολή, όπως ξέρουμε, δεν διαρκεί πολύ καιρό. Στους περισσότερους λοιπόν ασθενείς διαρκεί για να έρθει ένα δόντι στη θέση του μερικούς μήνες. Δηλαδή μπορεί να διαρκέσει 4-5 μήνες. Δηλαδή κάτι χοντρικά μεταξύ 100 με 150 μέρες. Επομένως, γιατί το σύστημα Fast Braces επιτυγχάνει πολλές φορές πάρα πολύ μικρούς χρόνους θεραπείας. Δηλαδή πώς γίνεται και πάρα πολλές περιπτώσεις τελειώνουν σε 100 με 150 μέρες. Αυτό γίνεται διότι όπως είπαμε η κίνηση είναι ανάλογη της φυσιολογικής ανατολής των δοντιών. Δεν είναι κάτι αφύσικο. Το φυσιολογικό είναι η κίνηση να γίνεται σε αυτά τα χρονικά επίπεδα που είπαμε πιο πάνω και εξάλλου να λάβετε υπόψη σας ότι καμία θεραπευτική κατάσταση στον οργανισμό, επουλωτική κατάσταση όπως για παράδειγμα το σπάσιμο ενός χεριού ή το σπάσιμο του ποδιού μας ή οποιαδήποτε πληγή και να έχουμε, δεν παίρνει χρόνια προκειμένου να αποκατασταθεί. Γιατί λοιπόν τα δόντια να χρειάζονται χρόνια προκειμένου να έρθουν στη σωστή τους θέση? Πόσο χρόνο χρειάζεται? Κανονικά αυτό μας το υποδεικνύει ο οργανισμός. Και ο οργανισμός μας το υποδεικνύει με την φυσιολογική ανατολή και εφόσον το συγκεκριμένο σύστημα κατορθώνει και κάνει μια κίνηση ανάλογη της φυσιολογικής ανατολής, επομένως είναι λογικό πάρα πολλές περιπτώσεις να τελειώνει σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα που σας ανέφερα. Επομένως, άρα, εφόσον μιλάμε για τέτοιο χρονικό διάστημα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να σκέφτεστε
εάν αυτό θα φαίνεται ή δεν θα φαίνεται, ή να επιζητείτε λύσεις οι οποίες να προσπαθείτε να βάλετε τα στεράκια από τη μέσα μεριά ή να έχετε διαφανείς νάρκες, τους οποίους μπορεί στην αρχή να νομίζετε ότι είναι κάτι εύκολο, αλλά σίγουρα κατά την πορεία της θεραπείας το να φοράτε δύο πραγματάκια στο στόμα συνέχεια και να τα βγάζετε και να τα βάζετε στο φαγητό και μόνο, δεν είναι να ξέρετε κάτι απλό και το βλέπει ο ασθενής αυτό στην πορεία. Επομένως, καταλήγουμε. Το πρώτο και μεγάλο πλεονέκτημα του fast braces, κάτι το οποίο εξάλλου λέει και η ίδια του η ονομασία, είναι η πολύ πολύ γρήγορη χρόνη θεραπείας. Στο 80% των περιπτώσεων η χρόνη θεραπείας είναι από 3 μήνες ως ένα χρόνο και πάρα πάρα πολύ μεγάλος αριθμός περιπτώσεων τελειώνει σε 100, 120 με 150 μέρες. Δηλαδή σε πολύ πολύ μικρά χρονικά διαστήματα. Πάμε τώρα στα άλλα πλεονεκτήματα που έχει. Τα άλλα πλεονεκτήματα είναι λόγω της δυνατότητας να δημιουργεί χώρους κεφαλαία κόστουν, σχεδόν ποτέ, εγώ θα σας πω ποτέ, αλλά τέλος πάντων να βάλουμε και τη λέξη σχεδόν, σχεδόν ποτέ δεν γίνονται εξαγωγές μονίμων δοντιών προκειμένου να γίνει ορθοντική θεραπεία. Δεν γίνονται λοιπόν εξαγωγές μονίμων δοντιών. Και επίσης, πάρα πολλές περιπτώσεις ορθογναθικών χειρουργείων αποφεύγονται λόγω του τρόπου μετακίνησης των δοντιών με το συγκεκριμένο ορθοντικό σύστημα. Δηλαδή το σύστημα αυτό δημιουργεί χώρους, δημιουργεί κόκαλο, δημιουργεί δηλαδή ανθρώπινο ιστό λόγω του τρόπου μετακίνησης, έχει αμερικάνικο δίπλωμα ευρεσιτεχνίας για αυτές τις κινήσεις που σας είπα και για τα επιτεύγματά του και επομένως δεν χρειάζονται ποτέ να γίνουν εξαγωγές μονίμων δοντιών και αποφεύγονται και πολλές περιπτώσεις, όπως είπαμε παραπάνω, ορθογναθικού χειρουργείου. Τώρα, άλλο πλεονέκτημα είναι ότι λόγω του λιγότερου χρόνου οι επισκέψεις στον οδοντίατρο και στον γιατρό γενικά είναι πολύ λιγότερες. Επομένως, πολύ λιγότερες επισκέψεις έχουν σαν αποτέλεσμα ο κάθε ασθενής να εξοικονομεί πολύ περισσότερο χρόνο και να μην χρειάζεται τόσο οι γονείς του ασθενούς ή ο ίδιος ο ασθενής, αν είναι ενήλικας, να τρώει πάρα πολύ χρόνο στο κάθε ορθοδοντικό ιατρείο προκειμένου να επιτύχει την ορθοδοντική του θεραπεία. Τώρα, πάμε λίγο και στο κόστος. Είναι λογικό, εφόσον οι επισκέψεις είναι πολύ λιγότερες, το κόστος ορθοδοντικής θεραπείας είναι πολλές φορές σημαντικά λιγότερο, αν και πρέπει να σημειωθεί ότι επειδή η τεχνολογία αυτή είναι πολύ προηγμένη, σαν υλικό είναι πάρα πάρα πολύ ακριβή. Αλλά λόγω των λιγότερων επισκέψεων που μπορεί να κάνει ο γιατρός, ο ασθενής στον γιατρό, μπορεί να πάρει τη θεραπεία σε πολύ πολύ ανταγωνιστική τιμή και επομένως σε σχέση με τους διαφανείς νάρθικες θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ πιο ανταγωνιστικό το ποσό, διότι αποφεύγεται και το πολύ πολύ μεγάλο κόστος που μπορεί να έχουν οι νάρθικες για την κατασκευή τους και πολλές φορές επειδή ο αριθμός αυτών των νάρθικων είναι πάρα πολύ μεγάλος, καταλαβαίνετε ότι πολλές φορές το κόστος των αρθήκων για τον γιατρό είναι πολλές φορές όσο στοιχίζει όλη η θεραπεία του fast braces, όσο στοιχίζει ολόκληρη η θεραπεία του fast braces. Τέλος, να πούμε και κάποιο άλλο σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι οι ασθενείς αναφέρουν σχεδόν καθόλου δυσφορία και σχεδόν καθόλου πόνο. Μάλιστα τις πρώτες μέρες τηλεφωνούν για να πούν ότι δεν έχουν καταλάβει τίποτα, δεν έχουν νιώσει τίποτα και όλα τα βλέπουν πάρα και ότι δεν ξέρουν αν λειτουργεί το σύστημα επειδή δεν νιώθουν τίποτα. Σε κάθε περίπτωση, το χειρότερο που μπορεί να χρειαστεί είναι που κάποια στιγμή στην αρχή να χρειαστεί να πάρετε κάποιο ντεπών, αλλά αυτό σε πολλές περιπτώσεις δεν χρειάζεται. Ελάχιστα ασθενείς δηλαδή είναι ότι αυτοί οι οποίοι μπορεί κάτι να νιώσουν κατά τις πρώτες μέρες που αρχίζει η μετακίνηση και να ζητήσουν να πάρουν κάποιο ελάχιστο αναλυτικό για τον πρώτο καιρό. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές. Να σημειωθεί ότι η εκπληκτική ορθοντική τεχνολογία fast braces δεν αποδεικνύεται μόνο από τα τέλεια χαμόγελα και τα ανώδυνα χαμόγελα και με αρκετά εύκολο και γρήγορο τρόπο που προσφέρει στον ασθενή και αυτό το βλέπει ο ασθενής, αποδεικνύεται κυρίως, να ξέρετε, από τις μετακτινογραφίες. Βλέπετε την τελειότητα των ριζών στις μετακτινογραφίες, πόσο όμορφα έχουν διαμορφωθεί οι ρίζες. Και επομένως το συμπέρασμα είναι ότι μια ολοκληρωμένη και τέλεια ορθοντική θεραπεία δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε, δηλαδή να έχουμε ένα τέλειο χαμόγελο που αυτό έτσι κι αλλιώς θα το πετύχουμε με το fast braces, είναι και να έχουμε και μια φοβερή ακτινογραφική εικόνα, κάτι που πάντα γίνεται με την τεχνολογία fast braces και γι' αυτό θεωρούμε ότι πρέπει να είναι η νούμερο ένα
επιλογή του κάθε ασθενούς για την ορθοντική του θεραπεία.